παλικαριών, είδαμε εδώ πέρα, ήρθε η ώρα για να έρθουν να περαστεί η μέρα. Σύμφωνο θα υπογραφεί σε τούτο το τραπέζι. Ο κουμπάρος με τον δήμαρχο και η ορχήστρα μας να παίζει. Λοιπόν, γι' αυτό εγώ τώρα τους καλώ και κάντε μου τη χάρη να υποδεχτούμε όλοι μαζί τον Γιάννη τον Μουστάρη. Ένα χειροκρότημα για τον δήμαρχο. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Καλή μου πάρε, έλα εδώ. Δήμαρχε, το χρέος σου να κάνεις ήρθε η ώρα και το ζευγάρι που θα έρθει να υπογράψει τώρα να τους παντρέψεις με χαρά και όλοι ευχές να δώσουν και ανάμεσα στα χέρια τους πολλές χαρές να νιώσουν. Πολύ ωραία. Δήμαρχε, θα μας πείτε δυο λόγια και μετά να πάω στο κουμπάρο. Είμαι πολύ χαρούμενος που θα είμαι πρώτος δήμαρχος που θα ενώσει με τα θεσμά του γάμου δύο αδερφές ψυχές. Μπράβο, και θα λέει χειροκρότημα, γιατί δήμαρχος είναι αυτό. Αυτόν τον δήμαρχο αρχίζει να τον πάρεις, Καλέ, για να πάμε λίγο εδώ πέρα. Έλα εδώ. Λοιπόν, κουμπάρε, είσαι έτοιμος ευχές για να τους δώσεις και με του γάμου τα δεσμά εδώ να τους ενώσεις. Είμαστε ήδη πάρα πολύ έτοιμος. Μπράβο κουμπάρε, δεν μου λέει. Κουμπάρε, θέλω να πεις εδώ μπροστά στον κόσμο τι δουλειά κάνει. Το πρωί το βράδυ. Ανάλογα, και τέτοιο τι καλό. Ale, το πρωί άκουσα τι κάνω. Το βράδυ έκανα πολλά πολύ ωραίο και μπαρ και σας καλώ όλοι να έρθετε. Είναι δίπλα στο ροκάλι μου τυχαίνει και πιο κάτω είναι το καφέ Βέντε που έχει ωραία λουκάνι μου. Μπράβο κουμπάρε μου, πάντα άξιος. Λοιπόν, να βάλουμε λίγο μουσική να κάνουμε ατμόσφαιρα. Είμαστε έτοιμοι.